Βρίσκομαι στο Tosogu Shrine. Αυτό εδώ το ιερό είναι αφιερωμένο στον Tokugawa Ieyasu, τον ιδρυτή του Σογκουνάτου Tokugawa, το οποίο κυβέρνησε για περισσότερο από 250 χρόνια την Ιαπωνία. Είναι ουσιαστικά ο τάφος ενός θεού. Το αυθεντικό λιπτό των Three Wise Monkeys. Δεν ακούω, δεν μιλάω, δεν βλέπω το κακό και συμβολίζουν τον κύκλο της ζωής του ανθρώπου. Και η πύλη Γιομέιμον ή αλλιώς και η πύλη του Ιωβασιλέματος εδώ η γάτα προστατεύει την είσοδο στον τάφο του άρχοντα Ιεγιάσου. Αυτή εδώ την πύλη μπορούσαν μόνο να την περάσουν ο Σογκούν και η οικογένειά του. Για να φτάσουμε στον κύριο ναό έχει 207 σκαλοπάτια. Η παγόδα έχει ύψος 5 μέτρα και από το 1617 που σφραγίστηκε δεν έχει ανοιχτεί ποτέ. Αυτό ήταν το Tosogu Shrine. Αυτός ο άνθρωπος άλλαξε όλη την ιστορία της Ιαπωνίας.